Όλα κυλούσαν ήρεμα στη ρουτίνα ενός πατέρα ξυλουργού και της περίεργης κόρης του. Όμως μια απρόσμενη συνάντηση στον δρόμο έφερε πίσω ένα παρελθόν θαμμένο για πάνω από μια δεκαετία. Αυτό που θα έπρεπε να είναι απλώς μια βοήθεια στον δρόμο έγινε η αρχή μιας συναισθηματικής καταιγίδας. Και στη σιωπή μεταξύ τους ξαναβγήκαν στην επιφάνεια αλήθειες που ακόμα μάτωναν. Αν αυτή η ιστορία σας κίνησε το ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας από ποια πόλη παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Η ζέστη του Ιουλίου στη Λαμία ήταν από εκείνες που σου κολλάνε στο δέρμα, που έκαναν τον υδρότα να κυλάει, στην πλάτη ακόμα και όταν το σώμα ήταν ακίνητο. Ο Νίκος σκούπισε το μέτωπό του με το πίσω μέρος του χεριού του, αφήνοντας ένα ίχνος από πριονίδι που ανακατευόταν με το αλάτι του υδρότα. Στα 34 του χρόνια είχε μάθει να αγαπά τη μυρωδιά του φρεσκοκομμένου ξύλου, τον ήχο της πλάνης που γλιστρούσε πάνω στη λία επιφάνεια, μεταμορφώνοντας ακατέργαστες σανίδες σε έργα τέχνης. Το εργαστήριό του, μικρό αλλά οργανωμένο, βρισκόταν στο πίσω μέρος του σπιτιού που μοιραζόταν με την κόρη του, ένα καταφύγιο όπου ο έξω κόσμος δεν έμπαινε αν δεν το επέτρεπε εκείνος. Τα εργαλεία που κρέμονταν στον τοίχο σχημάτιζαν μια συλλογή που είχε ξεκινήσει ο πατέρας του και εκείνος είχε συνεχίσει, κάθε κομμάτι με την ιστορία του, κάθε σημάδι χρήσης μια ανάμνηση. Το τσιμεντένιο πάτωμα ήταν καλυμμένο από ένα λεπτό στρώμα ξυλόσκονης που χόρευε στον αέρα κάθε φορά που δούλευε, δημιουργώντας μικρά χρυσά σύννεφα κάτω από το φως που έμπαινε από τα ψηλά παράθυρα. Εκεί, ανάμεσα στις σανίδες από καρυδιά, καστανιά και δρύ, ο Νίκος έβρισκε την ηρεμία του. Κάθε έργο ήταν μία μορφή διαλογισμού, κάθε τελειωμένο κομμάτι, μία μικρή νίκη ενάντια στο χάος που ο κόσμος μερικές φορές προσπαθούσε να επιβάλλει. Του άρεσε η προβλεψιμότητα της δουλειάς, η βεβαιότητα ότι αν ακολουθούσε τα σωστά βήματα, το αποτέλεσμα θα ήταν ακριβώς το αναμενόμενο. Δεν υπήρχαν εκπλήξεις στην ξυλουργική, δεν υπήρχαν ξαφνικές εγκαταλείψεις ή αθετημένες υποσχέσεις. Μόνο ξύλο, εργαλεία και χρόνος. Η Μαρίνα ήταν 9 ετών και είχε τα πιο παρατηρητικά μάτια που είχε δει ποτέ ο Νίκος σε παιδί. Καθόταν στο ξύλινο σκαμνάκι που της είχε φτιάξει ο ίδιος, κουνώντας τα πόδια της, ενώ ζωγράφιζε στο τετράδιό της. Πάντα κοντά, πάντα παρούσα. Το κορίτσι ήταν το κέντρο των πάντων, ο λόγος που ξυπνούσε νωρίς, δούλευε μέχρι αργά και πάλευε κάθε μέρα για να διατηρήσει την προβλεψιμότητα που τόσο εκτιμούσε. Μετά το τέλος του γάμου του με την Άννα, 3 χρόνια πριν, ο Νίκος είχε καταλάβει ότι η γαλήνη βρισκόταν στη ρουτίνα, στη σταθερότητα, στο να ξέρει ακριβώς τι να περιμένει από κάθε μέρα. Εκείνο το απόγευμα της Παρασκευής είχε υποσχεθεί στη Μαρίνα ότι θα πήγαιναν για παγωτό στην πλατεία αφού τελείωνε την παράδοση μιας παραγγελίας. Το κορίτσι ήταν ήδη ντυμένο με το αγαπημένο της γαλάζιο φόρεμα, τα μαλλιά της πιασμένα σε 2 πλεξούδες, που η κυρία Ελένη, η θετή γιαγιά που έμενε δίπλα, τις είχε φτιάξει με πολλή φροντίδα. Ο Νίκος χαμογέλασε κοιτάζοντας την κόρη του, νιώθοντας εκείνο το σφίξιμο στο στήθος, που ήταν μισή περηφάνεια, μισή ευθύνη. Φόρτωσε τις καρέκλες της παραγγελίας στην καρότσα του αγροτικού, έδεσε τα πάντα προσεκτικά και φώναξε τη Μαρίνα. Το κορίτσι πήδηξε από το σκαμνί, έβαλε το τετράδιο στο σακίδιό της και έτρεξε στον πατέρα της, κρατώντας το χέρι του με την εμπιστοσύνη κάποιου που ήξερε ότι θα ήταν πάντα προστατευμένη. Ο δρόμος που οδηγούσε στο σπίτι του πελάτη διέσχιζε την αγροτική περιοχή της Λαμίας, περνώντας από παλιά αγροκτήματα, κατά πράσινα λιβάδια και εκείνη τη σιωπή που μόνο η επαρχία γνωρίζει. Στον Νίκο άρεσε αυτή η διαδρομή. Του άρεσε να βλέπει τη Μαρίνα να δείχνει τις αγελάδες, να κάνει ερωτήσεις για τα πάντα, γεμίζοντας τη σιωπή με την ατελείωτη περιέργειά της. Άνοιξε το ραδιόφωνο και ένα παλιό λαϊκό τραγούδι γέμισε τον χώρο, καθώς το αγροτικό προχωρούσε στον χωματόδρομο. Τότε ήταν που είδε το περιπολικό σταματημένο στην άκρη του δρόμου, με το καπό σηκωμένο και μια μοναχική φιγούρα να παρατηρεί τη μηχανή με σταυρωμένα τα χέρια. Ο Νίκος μείωσε ταχύτητα ενστικτωδώς. Δεν ήταν από τους τύπους που προσπερνούσαν όταν κάποιος χρειαζόταν βοήθεια. Πόσο μάλλον μια γυναίκα μόνη της σε εκείνον τον έρημο δρόμο. Σταμάτησε το αγροτικό μερικά μέτρα πιο μπροστά και κατέβηκε, αφήνοντας τη Μαρίνα στο αυτοκίνητο,
με τα παράθυρα ανοιχτά. Περπάτησε προς το περιπολικό φτιάχνοντας το καπέλο του καθώς πλησίαζε. Η αστυνομικός ήταν γυρισμένη πλάτη, με τα μαλλιά πιασμένα σε έναν χαμηλό κότσο, η σκούρα μπλε στολή της σημαδεμένη από τον υδρότα της ζέστης. Γύρισε όταν άκουσε τα βήματά του και εκείνη τη στιγμή ο κόσμος του Νίκου σταμάτησε. Για μια στιγμή που φάνηκε να διαρκεί μια αιωνιότητα, απλώς την κοίταξε. Κοίταξε εκείνο το πρόσωπο που γνώριζε καλύτερα από την παλάμη του χεριού του, εκείνα τα χαρακτηριστικά που είχαν στοιχειώσει τα όνειρα και τους εφιάλτες του για χρόνια. Η καρδιά του χτύπησε δυνατά μέσα στο στήθος, τα χέρια του άρχισαν να τρέμουν και όλη η γαλήνη που είχε χτίσει τα τελευταία 11 χρόνια κατέρευσε σαν πύργος από τραπουλόχαρτα. Κατερίνα. Το όνομα αντίχησε στο μυαλό του σαν μάντρα, φέρνοντας μαζί του έναν χήμαρο από αναμνήσεις που είχε προσπαθήσει να θάψει. Τα απογεύματα στη λίμνη, οι νύχτες που μιλούσαν μέχρι το ξημέρωμα, τα σχέδια που έκαναν μαζί, όλα επέστρεψαν μονομιάς, χτυπώντας το στήθος του σαν μανιασμένα κύματα. Θυμήθηκε την τελευταία μέρα, εκείνο το πρωί που ξύπνησε και εκείνη απλά δεν ήταν πια εκεί. Χωρίς σημείωμα, χωρίς εξήγηση, χωρίς ένα αντίο, μόνο το κενό και η σιωπή που πέρασε χρόνια προσπαθώντας να γεμίσει. Και εκείνη τον αναγνώρισε. Είδε στα μάτια της το ίδιο σοκ, την ίδια έκπληξη, ίσως και τον ίδιο φόβο. Για ένα δευτερόλεπτο, κανείς από τους δύο δεν είπε τίποτα. Απλώς στέκονταν εκεί, κάτω από τον καυτό ήλιο του Ιουλίου, χωρισμένοι από μια απόσταση λίγων μέτρων που έμοιαζε με αδιάβατη άβυσσο. Ο αέρας ανάμεσά τους φαινόταν να δονείται με όλα όσα δεν υπόθηκαν ποτέ, με όλες τις ερωτήσεις που έμειναν αναπάντητες. Εκείνη ήταν που έσπασε πρώτη τη σιωπή. Η φωνή της ήταν η ίδια, αλλά έφερε κάτι διαφορετικό, μια σταθερότητα που δεν υπήρχε πριν. Νίκο. Εκείνος κατάπιε με δυσκολία, προσπαθώντας να βρει τις λέξεις, προσπαθώντας να καταλάβει πώς, μετά από όλα αυτά, μετά από τόσο καιρό, βρισκόταν εκεί, μπροστά του, φορώντας μια στολή αστυνομικού, λες και ήταν το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. Κατερίνα, κατάφερε τελικά να πει, και το όνομα βγήκε σαν βραχνός ψίθυρος, φορτωμένο με όλα όσα δεν υπόθηκαν ποτέ. Έβγαλε τα γυαλιά ηλίου της και είδε ότι τα μάτια της παρέμεναν τα ίδια. Καστανά, βαθιά, ικανά να βλέπουν μέσα από τους ανθρώπους. Αλλά υπήρχε και κάτι νέο εκεί, μια θλίψη, ένα βάρος που δεν υπήρχε πριν. «Δεν περίμενα να σε βρω εδώ», είπε, και υπήρχε ειλικρίνεια σε αυτά τα λόγια. Ο Νίκος κοίταξε το περιπολικό, τη μηχανή που έβγαζε καπνούς και μετά πάλι εκείνη. Προσπαθούσε να καταλάβει, να επεξεργαστεί. 11 χρόνια. 11 χρόνια χωρίς μία λέξη, χωρίς μία εξήγηση, χωρίς ένα αντίο. Και τώρα ήταν εκεί. Λες και ο χρόνος δεν είχε περάσει, λες και δεν είχε αφήσει ένα κενό που πέρασε χρόνια προσπαθώντας να γεμίσει. Χάλασε το αυτοκίνητο, συνέχισε, σαν να χρειαζόταν να γεμίσει τη σιωπή με κάτι πρακτικό, κάτι που να έβγαζε νόημα. Εκείνος έγνεψε καταφατικά, ακόμα ανίκανος να σχηματίσει ολοκληρωμένες προτάσεις. Έκανε ένα βήμα μπροστά, κοίταξε τη μηχανή, είδε τον κομμένο ημάντα του δυναμό. Κάτι απλό, κάτι που θα μπορούσε να φτιάξει αν είχε τα σωστά εργαλεία. «Μπορώ να σε πάω μέχρι την πόλη», προσφέρθηκε, και η φωνή του ακούστηκε παράξενη στα ίδια του τα αυτιά, απόμακρη, ελεγχόμενη. Η Κατερίνα δίστασε. Είδε μέσα της την ίδια σύγκρουση που ένιωθε και εκείνος. Το να δεχτεί αυτή τη βοήθεια σήμαινε να περάσουν χρόνο μαζί, σήμαινε να μιλήσουν, σήμαινε να ανοίξουν πόρτες που ίσως ήταν καλύτερα να μείνουν κλειστές. Αλλά ήταν μόνη της σε εκείνον τον δρόμο, ο ασύρματος του περιπολικού δεν λειτουργούσε και το κινητό δεν είχε σήμα σε εκείνη την περιοχή. «Σε ευχαριστώ», είπε τελικά, παίρνοντας το σακίδιό της από το αυτοκίνητο. Τότε ήταν που ο Νίκος θυμήθηκε τη Μαρίνα. Η κόρη του ήταν ακόμα στο αγροτικό, πιθανότατα παρατηρώντας τα πάντα με εκείνα τα περίεργα μάτια που δεν έχαναν τίποτα. Γύρισε προς το όχημα και είδε το κορίτσι σκυμμένο στο παράθυρο, προσπαθώντας να δει ποια ήταν εκείνη η γυναίκα. «Είμαι με την κόρη μου», την προειδοποίησε, και είδε κάτι να περνά από το πρόσωπο της Κατερίνας. Μια σκιά, ένα σχεδόν ανεπαίσθητο τρέμουλο. «Κανένα πρόβλημα», απάντησε, αλλά η φωνή της βγήκε λιγότερο σταθερή από πριν. Περπάτησαν μαζί μέχρι το αγροτικό και ο Νίκος άνοιξε την πόρτα. Η Μαρίνα κοίταξε την αστυνομικό με εκείνη την ειλικρίνεια των παιδιών, χωρίς φίλτρα, χωρίς κρίσεις.
«Γεια», είπε το κορίτσι χαμογελώντας. «Γεια», απάντησε η Κατερίνα, και ο Νίκος είδε ότι προσπαθούσε να ανταποδώσει το χαμόγελο, αλλά το χαμόγελο δεν έφτανε στα μάτια της. «Αυτή είναι η Κατερίνα», την παρουσίασε ο Νίκος, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή του ανέμελη. «Χρειάζεται να την πάμε μέχρι την πόλη». Η Μαρίνα έγνεψε καταφατικά και μετακινήθηκε στη μέση του καθίσματος, κάνοντας χώρο. Η Κατερίνα ανέβηκε, έκλεισε την πόρτα και ξαφνικά οι τρεις τους βρέθηκαν εκεί, μέσα σε εκείνον τον μικρό χώρο, τυλιγμένοι από τη μυρωδιά του ξύλου, του υδρότα και κάτι που ο Νίκος δεν μπορούσε να ονομάσει. Έβαλε μπρος τη μηχανή και επέστρεψε στο δρόμο. Η σιωπή μέσα στην καμπίνα ήταν πυκνή, βαριά, γεμάτη με όλα όσα δεν λέγονταν. Η Μαρίνα, χωρίς να αντιλαμβάνεται την ένταση, άρχισε να μιλάει. «Θα πηγαίναμε για παγωτό», είπε στην Κατερίνα. «Ο μπαμπάς μου το υποσχέθηκε. Σου αρέσει το παγωτό?» «Μου αρέσει, ναι», απάντησε η Κατερίνα, και υπήρχε μια γνήσια γλυκύτητα στη φωνή της όταν μιλούσε στο κορίτσι. «Ποια είναι η αγαπημένη σου γεύση?» «Φράουλα. Και εμένα», χαμογέλασε η Μαρίνα ενθουσιασμένη. «Του μπαμπά του αρέσει η σοκολάτα. Αλλά εγώ νομίζω ότι η φράουλα είναι καλύτερη». Ο Νίκος έσφιξε το τιμόνι πιο δυνατά από ό,τι χρειαζόταν. Το να τις ακούει να μιλάνε, να ακούει τη φωνή της Κατερίνας τόσο κοντά μετά από τόσο καιρό, του προκαλούσε κάτι παράξενο στο στήθος. Ήταν σαν μια παλιά πληγή να άνοιγε ξανά, αλλά ταυτόχρονα υπήρχε κάτι οικείο, κάτι που η καρδιά του αναγνώριζε παρά τον χρόνο που είχε περάσει. «Είσαι αληθινή αστυνομικός?» ρώτησε η Μαρίνα, αγγίζοντας το μανίκι της στολής της Κατερίνας με περιέργεια. «Είμαι, ναι. Μόλις πήρα μετάθεση για τη Λαμία». Ο Νίκος παραλίγο να πατήσει φρένο. Είχε γυρίσει. Δεν περνούσε απλώς, δεν ήταν μια στιγμιαία σύμπτωση. Είχε γυρίσει για να μείνει. «Θα μείνεις εδώ?» ρώτησε, χωρίς να μπορεί να κρύψει την έκπληξη στη φωνή του. «Ναι», επιβεβαίωσε η Κατερίνα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο. «Άρχισα να δουλεύω στο τμήμα αυτή την εβδομάδα». Τα λόγια έμειναν μετέωρα στον αέρα. Ο Νίκος προσπάθησε να επεξεργαστεί αυτή την πληροφορία. Προσπάθησε να καταλάβει τι σήμαινε. Μετά από 11 χρόνια, επέστρεφε στην πόλη όπου όλα είχαν αρχίσει, όπου όλα είχαν τελειώσει. Γιατί, τι την είχε φέρει πίσω? Ήθελε να ρωτήσει, ήθελε να μάθει, αλλά δεν μπορούσε. Όχι μπροστά στη Μαρίνα, όχι εκείνη τη στιγμή. Έτσι απλώς οδηγούσε, ακολουθώντας τον δρόμο που ήξερε απ' έξω, ενώ το μυαλό του έτρεχε σε κύκλους προσπαθώντας να καταλάβει. Η Μαρίνα συνέχισε να μιλάει, ρωτώντας για τη δουλειά του αστυνομικού, για το πώς είναι να πιάνεις κακοποιούς, για το αν η Κατερίνα είχε αληθινό όπλο. Το κορίτσι ήταν ενθουσιασμένο και η Κατερίνα απαντούσε με υπομονή, με προσοχή, αλλά ο Νίκος καταλάβαινε ότι ήταν αγχωμένη, ότι υπήρχε κάτι πίσω από εκείνη την ήρεμη πρόσωψη. Όταν έφτασαν στην πόλη, ο ήλιος είχε αρχίσει να δύει, βάφοντας τον ουρανό με αποχρώσεις του πορτοκαλί και του ροζ. Ο Νίκος σταμάτησε μπροστά από το αστυνομικό τμήμα, ένα παλιό κτίριο στο κέντρο της Λαμίας, περιτριγυρισμένο από αιωνόβια δέντρα. Η Κατερίνα κατέβηκε από το αγροτικό, πήρε το σακίδιό της και γύρισε προς το μέρος τους. «Ευχαριστώ για τη μεταφορά», είπε, και τα μάτια της συνάντησαν τα μάτια του Νίκου για μια παρατεταμένη στιγμή. «Παρακαλώ», απάντησε, νιώθοντας ότι υπήρχαν εκατομμύρια πράγματα να πει, αλλά καμία λέξη δεν φαινόταν αρκετή. «Γεια σου, θεία Κατερίνα», χαιρέτησε η Μαρίνα από το παράθυρο, και η Κατερίνα ανταπέδωσε τον χαιρετισμό με ένα θλιμμένο χαμόγελο. Ο Νίκος έβαλε ξανά μπρος το αγροτικό, απομακρυνόμενος από το τμήμα, αλλά ένιωσε τα μάτια της Κατερίνας στην πλάτη του, μέχρι που έστριψε στη γωνία. Η Μαρίνα ήταν σιωπηλή τώρα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο, χαμένη σε σκέψεις που δεν μπορούσε να μαντέψει. «Μπαμπά», είπε το κορίτσι μετά από λίγα λεπτά. «Την ήξερες από παλιά?» Ο Νίκος πήρε μια βαθιά ανάσα. «Την ήξερα. Ήταν το κορίτσι σου». Η ερώτηση ήρθε τόσο άμεσα, τόσο αθώα, που παραλίγο να γελάσει. Η Μαρίνα ήταν πάντα έτσι, κατευθείαν στο θέμα, χωρίς περιστροφές. Ήταν πολύ παλιά. «Γιατί χωρίσατε?» «Γιατί μερικές φορές οι άνθρωποι πρέπει να ακολουθήσουν διαφορετικούς δρόμους», απάντησε, επαναλαμβάνοντας την ίδια αόριστη εξήγηση που χρησιμοποιούσε πάντα όταν η Μαρίνα ρωτούσε για εκείνον και την Άννα. Το κορίτσι έμεινε σιωπηλό για μια στιγμή
και μετά είπε κάτι που έκανε την καρδιά του Νίκου να χτυπήσει δυνατά. Έμοιαζε λυπημένη, μπαμπά. Η θεία Κατερίνα έμοιαζε πολύ λυπημένη και ο Νίκος δεν ήξερε τι να απαντήσει, γιατί η Μαρίνα είχε δίκιο. Η Κατερίνα ήταν λυπημένη. Υπήρχε ένας πόνος σε εκείνα τα μάτια που αναγνώριζε, ένας πόνος που καθρέφτιζε τον δικό του. Εκείνο το βράδυ, αφού έβαλε τη Μαρίνα για ύπνο, ο Νίκος κάθισε στη βεράντα του σπιτιού, κοιτάζοντας τον έναστρο ουρανό της Λαμίας. Το μυαλό του δεν μπορούσε να σταματήσει. Η Κατερίνα είχε γυρίσει. Μετά από 11 χρόνια σιωπής, είχε γυρίσει. Και το χειρότερο απ' όλα, το πιο τρομακτικό, ήταν ότι βλέποντάς την ξανά, τα είχε νιώσει όλα από την αρχή. Την έλξη, τη σύνδεση, εκείνο το ανεξήγητο κάτι που πάντα υπήρχε μεταξύ τους. Αλλά ένιωσε και τον θυμό, την πικρία, την ακατανοησία. Πώς μπορούσε απλά να εμφανιστεί έτσι, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς εξήγηση. Πώς μπορούσε να γυρίσει και να περιμένει ότι τα πράγματα θα ήταν φυσιολογικά. Ο Νίκος πέρασε το χέρι του από το πρόσωπό του κουρασμένος. Προσπάθησε να θυμηθεί πότε ήταν η τελευταία φορά που τη σκέφτηκε χωρίς να νιώσει εκείνο το τσίμπημα στο στήθος. Ίσως πριν από 2 χρόνια, όταν τελικά κατάφερε να περάσει μια ολόκληρη μέρα χωρίς εκείνη να εισβάλλει στις σκέψεις του. Ήταν μια μικρή αλλά σημαντική νίκη. Και τώρα, μέσα σε λίγα λεπτά, όλα αυτά είχαν εξαφανιστεί. Σκέφτηκε τη Μαρίνα που κοιμόταν ήσυχα στο διπλανό δωμάτιο. Στο κορίτσι άρεσε η Κατερίνα, αυτό ήταν προφανές. Είδε στο βλέμμα της κόρης του εκείνη τη λάμψη της περιέργειας, εκείνη τη φυσική γοητεία που έχουν τα παιδιά για τα καινούργια πράγματα. Και η ερώτηση που έκανε στο αυτοκίνητο για το ότι η Κατερίνα φαινόταν λυπημένη, αυτό τον ενοχλούσε περισσότερο από ότι θα ήθελε να παραδεχτεί. Γιατί σήμαινε ότι η Μαρίνα είχε δει κάτι. Είχε αντιληφθεί κάτι που ίσως ο ίδιος δεν ήθελε να αναγνωρίσει. Η νύχτα ήταν σιωπηλή, μόνο ο μακρινός ήχος των γρύλων και ο απαλός θόρυβος του ανέμου στα δέντρα. Ο Νίκος σηκώθηκε, περπάτησε μέχρι τον φράχτη που χώριζε το σπίτι του από αυτό της κυρίας Ελένης και έμεινε εκεί όρθιος, παρατηρώντας τα φώτα της πόλης στο βάθος. Η Λαμία ήταν έτσι, ήσυχη, προβλέψιμη, ασφαλής. Ήταν ακριβώς το είδος του μέρους όπου ήθελε να μεγαλώσει την κόρη του, μακριά από τα απρόοπτα, μακριά από τις συναισθηματικές καταιγίδες. Αλλά η Κατερίνα είχε φέρει την καταιγίδα πίσω. Ήξερε ότι δεν θα μπορούσε να την αποφύγει. Η Λαμία ήταν μια μικρή πόλη, όπου όλοι γνώριζαν όλους. Αργά ή γρήγορα θα ξανασυναντιόντουσαν. Και όταν αυτό συνέβαινε, θα έπρεπε να αποφασίσει. Θα έπρεπε να επιλέξει ανάμεσα στο να προστατεύσει την ηρεμία που είχε χτίσει ή να ρισκάρει τα πάντα για να καταλάβει τι πραγματικά συνέβη εκείνη τη μέρα, 11 χρόνια πριν, όταν η Κατερίνα έφυγε χωρίς να κοιτάξει πίσω. Ή ίσως, σκέφτηκε, καθώς επέστρεφε μέσα στο σπίτι, ίσως η επιλογή να μην ήταν πλέον δική του. Ίσως η μοίρα είχε ήδη αποφασίσει για αυτόν τη στιγμή που έβαλε εκείνο το χαλασμένο περιπολικό στον δρόμο του. Σας αρέσει αυτή η ιστορία. Πείτε μου τη γνώμη σας για αυτήν και πώς νομίζετε ότι θα τελειώσει. Οι επόμενες μέρες μετά την επανασύνδεση πέρασαν σαν μια πυκνή ομίχλη πάνω από τη ζωή του Νίκου. Προσπαθούσε να διατηρήσει τη ρουτίνα, να ξυπνάει νωρίς, να ετοιμάζει το πρωινό για τη Μαρίνα, να την πηγαίνει στο σχολείο, να επιστρέφει στο εργαστήριο και να βυθίζεται στη δουλειά μέχρι το σώμα του να ζητήσει ξεκούραση. Αλλά η συγκέντρωση που πάντα τον συνόδευε είχε εξαφανιστεί. Τα χέρια του έκαναν λάθη στις μετρήσεις, τα μάτια του χάνονταν κοιτάζοντας το κενό και το μυαλό του επέμενε να επιστρέφει σε εκείνο το απόγευμα στον δρόμο. Η Κατερίνα είχε επιστρέψει και όσο κι αν προσπαθούσε να αγνοήσει αυτό το γεγονός, ήταν εκεί, να πάλεται σε κάποια γωνιά του στήθους του σαν μια κακοεπουλωμένη πληγή που άρχιζε πάλι να αιμορραγεί. Η κυρία Ελένη αντιλήφθηκε την αλλαγή αμέσως. Η 68χρονη γυναίκα είχε εκείνη τη σοφία που έρχεται μόνο με τον χρόνο, εκείνη την ικανότητα να διαβάζει τους ανθρώπους χωρίς να χρειάζεται να πουν λέξη. Το πρωί της Δευτέρας εμφανίστηκε στο εργαστήριο με ένα θερμός καφέ και 2 φλιτζάνια, όπως έκανε πάντα όταν ήξερε ότι ο Νίκος χρειαζόταν να μιλήσει. «Είσαι διαφορετικός, παιδί μου», είπε καθισμένη στο σκαμνάκι που συνήθως καταλάμβανε η Μαρίνα. «Συνέβη κάτι».
Ο Νίκος σταμάτησε να τρίβει το ξύλο και κοίταξε τη γυναίκα που του είχε φερθεί περισσότερο σαν μητέρα από ότι η ίδια του η μητέρα. Η κυρία Ελένη είχε μπει στη ζωή του 3 χρόνια πριν, όταν εκείνος και η Μαρίνα μετακόμισαν σε εκείνο το σπίτι. Η γειτονιά μετατράπηκε σε οικογένεια και εκείνη έγινε η γιαγιά που η κόρη του δεν είχε ποτέ κοντά της. Συνάντησα κάποια από το παρελθόν μου, παραδέχτηκε, δεχόμενος το φλιτζάνι καφέ που του πρόσφερε. Κάποια που νόμιζα ότι δεν θα ξανάβλεπα ποτέ. Η κυρία Ελένη ήπιε μια γουλιά καφέ, παρατηρώντας τον με την άκρη του ματιού της. «Και αυτό είναι καλό ή κακό, ακόμα δεν ξέρω». Η ειλικρίνεια στην απάντησή του έκανε την κυρία να χαμογελάσει ελαφρά. Γνώριζε αυτόν τον τόνο, γνώριζε αυτό το βλέμμα. Είχε δει άντρες να αντιμετωπίζουν φαντάσματα του παρελθόντος και στο παρελθόν και ήξερε ότι δεν είχε νόημα να πιέζει για εξομολογήσεις. Θα έρχονταν στην ώρα τους. «Όποια κι αν είναι», είπε τελικά, «μην αφήσεις το παρελθόν να σου κλέψει το παρόν που έχτισες με τόσο κόπο. Η Μαρίνα σε χρειάζεται ολόκληρο, όχι έναν πατέρα διχασμένο ανάμεσα σε αυτό που ήταν και σε αυτό που θα μπορούσε να ήταν». Τα λόγια αντίχησαν στο μυαλό του Νίκου για το υπόλοιπο της ημέρας. Η κυρία Ελένη είχε δίκιο, όπως πάντα. Δεν μπορούσε να επιτρέψει στον εαυτό του να χάσει τη γη κάτω από τα πόδια του εξαιτίας της Κατερίνας. Όχι όταν είχε μια κόρη που εξαρτιόταν από αυτόν, που χρειαζόταν τη σταθερότητα που τόσο προσπαθούσε να διατηρήσει. Αλλά η μοίρα, προφανώς, είχε άλλα σχέδια. Το απόγευμα της Τρίτης ο Νίκος βρισκόταν στην αποθήκη ξυλίας του κυρίου Αντώνη, του κυρίου προμηθευτή ξύλου της περιοχής, διαλέγοντας σανίδες από καστανιά για ένα νέο έργο. Ο κύριος Αντώνης ήταν ένας άντρας γύρω στα 50, λιγομίλητος αλλά με γενναιόδορη καρδιά, που προμήθευε ξύλο σε όλους τους ξυλουργούς της Λαμίας για πάνω από 20 χρόνια. Ενώ εξέταζε την ποιότητα των κομματιών, ο Νίκος παρατήρησε μια ασυνήθιστη κίνηση στην αυλή. 2 αστυνομικοί μιλούσαν με τον κύριο Αντώνη κοντά στο γραφείο και από τη στάση του άντρα ήταν σαφές ότι δεν ήταν μια κοινωνική επίσκεψη. Ο Νίκος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι όταν αναγνώρισε μία από τις στολές. Ακόμα και από μακριά, ακόμα και με την πλάτη γυρισμένη, ήξερε ότι ήταν εκείνη. Η Κατερίνα. Προσπάθησε να συγκεντρωθεί στα ξύλα, προσπάθησε να προσποιηθεί ότι δεν την είχε δει, αλλά τα μάτια του πρόδιδαν τη θέλησή του και επέστρεφαν πάντα στην ομάδα κοντά στο γραφείο. Είδε τον κύριο Αντώνη να κάνει μια χειρονομία απογοήτευσης, είδε τον άλλο αστυνομικό, έναν ψηλό άντρα με σοβαρή όψη, να σημειώνει κάτι σε ένα τετράδιο, και είδε την Κατερίνα να γυρίζει και τα βλέμματά τους να συναντιούνται διασχίζοντας την αυλή. Για ένα δευτερόλεπτο κανείς από τους 2 δεν κινήθηκε. Τότε εκείνη είπε κάτι στον συνάδελφό της και άρχισε να περπατά προς την κατεύθυνσή του. Ο Νίκος ένιωσε την καρδιά του να επιταχύνει, τα χέρια του να υδρώνουν, όλη εκείνη την οικία δυσφορία που του προκαλούσε χωρίς καν να προσπαθεί. «Νίκο», τον χαιρέτησε όταν πλησίασε και υπήρχε κάτι υπερβολικά επίσημο στον τρόπο που είπε το όνομά του, σαν να προσπαθούσε να κρατήσει αποστάσεις. «Κατερίνα», απάντησε προσπαθώντας να ακουστεί ανέμελος. «Δουλειά. Έρευνα ρουτίνας», εξήγησε, αλλά κάτι στον τόνο της έλεγε ότι ήταν κάτι παραπάνω. «Ελέγχουμε τις περιβαλλοντικές άδειες όλων των προμηθευτών ξύλου της περιοχής». Ο Νίκος έγνεψε καταφατικά, καταλαβαίνοντας αυτό που δεν λεγόταν. Υπήρχαν φήμες εδώ και μήνες για παράνομη ξυλία που κυκλοφορούσε στη Λαμία, δέντρα που κόβονταν χωρίς άδεια, κυκλώματα που εμπλέκονταν με σημαίνοντα πρόσωπα. Ποτέ δεν είχε δώσει πολύ σημασία γιατί εμπιστευόταν τον κύριο Αντώνη, αλλά τώρα, βλέποντας την ένταση στο πρόσωπο του προμηθευτή, ένας σπόρος ανησυχίας άρχισε να φυτρώνει. «Ο κύριος Αντώνης έχει προβλήματα», ρώτησε, κρατώντας τη φωνή του χαμηλή. Η Κατερίνα δίστασε και σε εκείνη τη στιγμή δισταγμού ο Νίκος είδε τη γυναίκα πίσω από την αστυνομικό. Είδε το άτομο που γνώρισε, το άτομο που νοιαζόταν, που ένιωθε, που δεν μπορούσε να κρύψει τα συναισθήματά του πίσω από μια επαγγελματική πρόσωψη. «Δεν μπορώ να συζητήσω λεπτομέρειες της έρευνας», είπε τελικά, «αλλά καλό θα ήταν να προσέχεις την προέλευση του ξύλου που αγοράζεις». Προληπτικά. Η συγκαλυμμένη ανησυχία στον τόνο της προκάλεσε κάτι παράξενο στο στήθος του Νίκου. Ήταν σαν, παρά τα πάντα, παρά τα χρόνια και τη σιωπή, να νοιαζόταν ακόμα, να ήθελε ακόμα να τον προστατεύσει έστω και έμεσα.
«Ευχαριστώ για την προειδοποίηση», είπε, και αυτή τη φορά τα μάτια τους συναντήθηκαν πραγματικά, χωρίς εμπόδια, χωρίς άμυνες. «Πώς είναι η Μαρίνα?» ρώτησε η Κατερίνα, και υπήρχε κάτι γλυκό στον τρόπο που είπε το όνομα της κόρης του. «Καλά. Δεν έχει σταματήσει να μιλάει για την κούλα αστυνομικό που γνώρισε στον δρόμο». Ένα θλιμμένο χαμόγελο πέρασε από τα χείλη της Κατερίνας. «Είναι ένα ξεχωριστό κορίτσι». «Είναι», συμφώνησε ο Νίκος, νιώθοντας έναν κόμπο στον λαιμό. «Είναι, ναι». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν διαφορετική από τη σιωπή στο αγροτικό μέρες πριν. Αυτή ήταν πιο απαλή, πιο φορτωμένη με πράγματα που ήθελαν να υποθούν αλλά δεν έβρισκαν τον δρόμο. Η Κατερίνα κοίταξε πίσω, εκεί που περίμενε ο συνάδελφός της, και ο Νίκος ήξερε ότι η στιγμή τελείωνε. «Πρέπει να πηγαίνω», είπε, αλλά δεν κινήθηκε αμέσως. «Κατερίνα», άρχισε ο Νίκος χωρίς να ξέρει ακριβώς τι ήθελε να πει. Εκείνη περίμενε, με τα μάτια καρφωμένα πάνω του, και είδε εκεί μια ευαλωτότητα που δεν υπήρχε πριν. «Γιατί γύρισες?» Η ερώτηση βγήκε πιο άμεση από ό,τι σκόπευε, αλλά είχε ήδη υποθεί. Η Κατερίνα πήρε μια βαθιά ανάσα και για μια στιγμή νόμιζε ότι θα απαντούσε, ότι θα έδινε επιτέλους κάποια εξήγηση. Αλλά τότε απλώς κούνησε ελαφρά το κεφάλι της. «Όχι εδώ, Νίκο, όχι τώρα». Και πριν προλάβει να επιμείνει, εκείνη απομακρυνόταν ήδη, επιστρέφοντας δίπλα στον συνάδελφό της, αφήνοντας τον Νίκο όρθιο ανάμεσα στις στίβες ξύλου με περισσότερες ερωτήσεις παρά απαντήσεις. Ο κύριος Αντώνης πλησίασε λίγα λεπτά αργότερα με το πρόσωπο σημαδεμένο από την ανησυχία. Ο Νίκος παρατήρησε τις ρητίδες πιο βαθιές, την ένταση στους ώμους, τον τρόπο που ο άντρας έπαιζε νευρικά με τα χέρια του. «Προβλήματα, κύριε Αντώνη?» ρώτησε ο Νίκος ευθέως. Ο προμηθευτής αναστέναξε βαριά. «Λένε ότι μέρος του ξύλου που αγοράζω μπορεί να έχει παράνομη προέλευση. Ορκίζομαι στον Θεό, Νίκο, ότι δεν ήξερα τίποτα. Πάντα έκανα τα πάντα νόμιμα. Πάντα ζητούσα έγγραφα. Πάντα έλεγχα τις άδειες». Ο Νίκος τον πίστευε. Γνώριζε τον κύριο Αντώνη εδώ και χρόνια. Ήξερε ότι ήταν ένας έντιμος, εργατικός άνθρωπος. Αλλά ήξερε επίσης πώς λειτουργούσαν αυτά τα πράγματα. Μερικές φορές το άτομο ήταν έντιμο, αλλά αυτός που ήταν από πάνω του δεν ήταν, και όταν ερχόταν ο νόμος, ο μικρός ήταν αυτός που πλήρωνε. «Τι θα γίνει τώρα?» ρώτησε. «Θα τα ερευνήσουν όλα. Χαρτιά, προμηθευτές, διαδρομές παράδοσης. Αν βρουν κάτι λάθος, μπορεί να κλείσουν την αποθήκη». Ο κύριος Αντώνης πέρασε το χέρι του από το πρόσωπό του, κουρασμένος. «Κι αν συμβεί αυτό, οι μισοί ξυλουργοί της Λαμίας θα μείνουν χωρίς ξύλο». Ο Νίκος ένιωσε το βάρος αυτών των λέξεων. Το εργαστήριό του εξαρτιόταν από τη συνεχή προμήθεια πρώτης ύλης. Αν ο κύριος Αντώνης έκλεινε, θα έπρεπε να ψάξει για άλλους προμηθευτές, πιθανώς πιο ακριβούς, πιθανώς πιο μακρινούς. Όλη η οικονομική ισορροπία που διατηρούσε με τόση προσοχή θα μπορούσε να καταρρεύσει. «Ας ελπίσουμε ότι όλα θα λυθούν», είπε, περισσότερο για τον εαυτό του παρά για τον κύριο Αντώνη. Εκείνο το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, η Μαρίνα ήταν πιο ομιλητική από το συνηθισμένο. Μιλούσε για το σχολείο, για τη νέα δασκάλα των μαθηματικών, για τη ζωγραφιά που είχε κάνει στο μάθημα των καλλιτεχνικών. Ο Νίκος προσπαθούσε να προσέξει, προσπαθούσε να παραμείνει παρόν, αλλά το μυαλό του επέστρεφε συνεχώς στην Κατερίνα, στην έρευνα, σε όλα όσα άρχιζαν να περιπλέκονται. «Μπαμπά, με ακούς?» ρώτησε η Μαρίνα, φέρνοντάς τον πίσω στην παρούσα στιγμή. «Συγγνώμη, κόρη μου. Σε ακούω, ναι. Μιλούσες για τη ζωγραφιά». Το κορίτσι τον παρατήρησε με εκείνα τα διαπεραστικά μάτια που κληρονόμησε από αυτόν. «Εκείνη σκέφτεσαι, έτσι δεν είναι?» Η ερώτηση έπιασε τον Νίκο απροετοίμαστο. «Ποια?» «Τη θεία Κατερίνα». Ο Νίκος άφησε το πυρούνι του, κοιτάζοντας την κόρη του. «Πώς το ξέρεις?» «Γιατί έχεις το ίδιο βλέμμα που έχεις όταν σκέφτεσαι κάτι σημαντικό. Και από τότε που τη συναντήσαμε, είσαι έτσι συνέχεια». Η αντίληψη του κοριτσιού ήταν τρομακτική μερικές φορές. Ο Νίκος προσπάθησε να βρει τις σωστές λέξεις, την κατάλληλη εξήγηση. «Σου άρεσε?» ρώτησε η Μαρίνα, αποφασίζοντας να είναι άμεση. «Μου άρεσε», απάντησε το κορίτσι χωρίς δισταγμό. Έμοιαζε ευγενική και λυπημένη. «Γιατί είναι λυπημένη, μπαμπά?» «Μερικές φορές οι άνθρωποι κουβαλούν δύσκολα πράγματα μέσα τους, αγάπη μου. Πράγματα που συνέβησαν στο παρελθόν και που ακόμα πονούν. Όπως όταν έφυγε η μαμά». Ο Νίκος ένιωσε το στήθος του να σφίγγεται. Η Μαρίνα σπάνια μιλούσε για την Άννα.
Για την ημέρα που η μητέρα της αποφάσισε ότι δεν μπορούσε πλέον να ζήσει εκείνη τη ζωή, ότι χρειαζόταν χώρο, ελευθερία. Ο χωρισμός ήταν δύσκολος, αλλά απαραίτητος. Και με τον καιρό είχαν βρει μια ισορροπία, έναν τρόπο συνύπαρξης, όπου η Άννα επισκεπτόταν την κόρη της τακτικά, αλλά ζούσε τη δική της ζωή σε άλλη πόλη. Κάπως έτσι παραδέχτηκε. Αλλά κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Κάθε ιστορία είναι διαφορετική. Η Μαρίνα έγνεψε καταφατικά, φαινομενικά επεξεργαζόμενη την πληροφορία. «Ακόμα σου αρέσει, έτσι δεν είναι, η θεία Κατερίνα?» Η ερώτηση ήρθε τόσο άμεσα, τόσο αθώα, που ο Νίκος δεν ήξερε τι να απαντήσει. Γιατί η αλήθεια ήταν ότι ναι, ακόμα του άρεσε. Ίσως ποτέ να μην είχε σταματήσει να του αρέσει. Αλλά το να σου αρέσει κάποια που έφυγε χωρίς εξηγήσεις, που επέστρεψε χωρίς προειδοποίηση, ήταν πολύ περίπλοκο για να το εξηγήσεις σε ένα 9χρονο παιδί. «Είναι περίπλοκο, κόρη μου», είπε τελικά. «Νομίζω ότι πρέπει να της μιλήσεις», πρότεινε η Μαρίνα, με την απλότητα που μόνο τα παιδιά έχουνε. «Όταν μαλώνω με τη Χριστίνα στο σχολείο, η δασκάλα λέει πάντα ότι πρέπει να μιλάμε, ότι το να κρατάς τα πράγματα μέσα σου κάνει τα πάντα χειρότερα». Ο Νίκος χαμογέλασε παρά τα πάντα. Η κόρη του είχε δίκιο. Πάντα είχε. Ίσως ήταν καιρός να σταματήσει να αποφεύγει τη συζήτηση και να αντιμετωπίσει επιτέλους αυτό που έπρεπε να υποθεί. Το επόμενο πρωί, ο Νίκος ήταν στο εργαστήριο όταν χτύπησε το τηλέφωνό του. Ήταν ένας άγνωστος αλλά τοπικός αριθμός. Απάντησε ενώ συνέχιζε να μετράει ένα κομμάτι ξύλου. «Παρακαλώ, Νίκο, η Κατερίνα είναι». Η φωνή της από την άλλη άκρη της γραμμής έκανε την καρδιά του να χτυπήσει δυνατά. «Γεια, πρέπει να σου μιλήσω. Προσωπικά. Έχει να κάνει με την έρευνα, αλλά έχει να κάνει και με εμάς». Ο Νίκος κοίταξε γύρω στο εργαστήριο, τη δουλειά στη μέση, τη ρουτίνα που ξαφνικά φαινόταν λιγότερο σημαντική από αυτό που συνέβαινε. «Πότε? Απόψε αν μπορείς. Αφού βάλεις τη Μαρίνα για ύπνο. Μπορώ να έρθω σπίτι σου?» Δίστασε μόνο για ένα δευτερόλεπτο πριν συμφωνήσει. «Εντάξει». «Τι ώρα? Στις 9. Εντάξει». Αφού έκλεισε, ο Νίκος έμεινε όρθιος για πολλή ώρα, κρατώντας το τηλέφωνο, νιώθοντας ότι κάτι επρόκειτο να αλλάξει. Δεν ήξερε αν ήταν έτοιμος να ακούσει όσα είχε να πει η Κατερίνα, δεν ήξερε αν ήταν προετοιμασμένος να ξαναεπισκεφτεί ένα παρελθόν που είχε προσπαθήσει τόσο σκληρά να θάψει. Αλλά ήξερε ότι δεν μπορούσε πλέον να το αποφύγει. Η Μαρίνα είχε δίκιο. Ήταν ώρα να μιλήσουν, να καταλάβουν επιτέλους τι είχε συμβεί 11 χρόνια πριν και τι συνέβαινε τώρα. Εκείνο το απόγευμα πέρασε αργά. Κάθε λεπτό κυλούσε σαν αιωνιότητα. Ο Νίκος πήρε τη Μαρίνα από το σχολείο, ετοίμασε το δείπνο, τη βοήθησε με τα μαθήματά της διάβασε μία ιστορία πριν κοιμηθεί. Και όταν τελικά το κορίτσι έκλεισε τα μάτια, έμεινε καθισμένος δίπλα στο κρεβάτι για μερικά ακόμη λεπτά, απλώς παρατηρώντας την ηρεμία στο πρόσωπο της κόρης του, αγκυροβολώντας σε αυτή τη βεβαιότητα πριν αντιμετωπίσει όλες τις αβεβαιότητες που θα έφερνε η νύχτα. Στις 9 ακριβώς χτύπησε το κουδούνι. Ο Νίκος άνοιξε την πόρτα και εκεί ήταν η Κατερίνα, χωρίς τη στολή αυτή τη φορά, φορώντας τζιν και μια απλή μπλούζα με τα μαλλιά της λιτά να πέφτουν στους ώμους της. Έμοιαζε νεότερη έτσι, πιο όμοια με το κορίτσι που είχε γνωρίσει τόσο καιρό πριν. «Γεια», είπε, και υπήρχε νευρικότητα στη φωνή της. «Γεια, πέρνα». Κάθισαν στη βεράντα, στο ίδιο μέρος όπου ο Νίκος είχε περάσει νύχτες σκεπτόμενος την. Ο νυχτερινός αέρας ήταν δροσερός, γεμάτος από τη μυρωδιά του γιασεμιού που καλλιεργούσε η κυρία Ελένη στον διπλανό κήπο. Για μια στιγμή, κανείς από τους δύο δεν είπε τίποτα, απλώς κάθονταν εκεί, ο ένας δίπλα στον άλλο, χωρισμένοι από όλη την ιστορία που κουβαλούσαν. Η Κατερίνα ήταν αυτή που έσπασε πρώτη τη σιωπή. «Σου χρωστάω μια εξήγηση». Ο Νίκος την κοίταξε, είδε τον πόνο στα μάτια της και ξαφνικά όλος ο θυμός που είχε κρατήσει για χρόνια φάνηκε λιγότερο σημαντικός από την κατανόηση. «Ναι, μου χρωστάς». Και τότε άρχισε να μιλάει και ο Νίκος ετοιμάστηκε να ακούσει την αλήθεια που περίμενε για 11 χρόνια. Η Κατερίνα κοίταξε τα χέρια της για πολλή ώρα πριν αρχίσει να μιλάει. Οι λέξεις έμοιαζαν να είναι παγιδευμένες κάπου ανάμεσα στην καρδιά και τον λαιμό, παλεύοντας να βγουν, κουβαλώντας το βάρος 11 χρόνων σιωπής. Ο Νίκος περίμενε, νιώθοντας κάθε δευτερόλεπτο να κυλάει βασανιστικά, η καρδιά του να χτυπάει τόσο δυνατά που ήταν σίγουρος ότι μπορούσε να την ακούσει.
Όταν έφυγα από εδώ πριν από 11 χρόνια, άρχισε, με φωνή χαμηλή αλλά σταθερή, ήμουν έγκυος. Ο κόσμος σταμάτησε. Ο Νίκος ένιωσε σαν να του είχαν ρουφήξει όλο τον αέρα από τους πνεύμονες. Άνοιξε το στόμα του να πει κάτι, αλλά δεν βγήκε κανένας ήχος. Απλώς την κοίταξε, προσπαθώντας να επεξεργαστεί αυτές τις λέξεις, προσπαθώντας να καταλάβει τι σήμαιναν. «Το ανακάλυψα μια εβδομάδα πριν φύγω», συνέχισε η Κατερίνα, και τώρα δάκρυα κυλούσαν σιωπηλά στο πρόσωπό της. «Έκανα το τεστ μόνη μου, στην τουαλέτα του φαρμακείου, και όταν είδα το θετικό αποτέλεσμα, πανικοβλήθηκα. Ήμασταν τόσο νέοι, Νίκο. Εγώ ήμουν 23, εσύ ήσουν 23. Μόλις είχαμε τελειώσει το πανεπιστήμιο. Δεν ήξερα τι να κάνω, δεν ήξερα πώς να στο πω. Γιατί δεν μου το είπες?» Κατάφερε τελικά να ρωτήσει και η φωνή του βγήκε βραχνή, σπασμένη. «Γιατί φοβόμουνα. Φοβόμουν ότι θα ένιωθες παγιδευμένος, φοβόμουν ότι όλα θα άλλαζαν, φοβόμουν ότι δεν ήμουν έτοιμη να γίνω μητέρα». Σκούπισε τα δάκρυα με το πίσω μέρος του χεριού της, αλλά άλλα έπαιρναν ήδη τη θέση τους. «Έτσι αποφάσισα ότι θα έφευγα, ότι θα έκανα το μωρό μόνη μου, ότι θα ανακάλυπτα πώς να είμαι αρκετά δυνατή και για τους δυο μας». Ο Νίκος σηκώθηκε, νιώθοντας την ανάγκη να κινηθεί, να κάνει κάτι με όλο αυτό το συναίσθημα που εκρήγνητο μέσα του. Περπάτησε μέχρι τον φράχτη, γαντζώθηκε στο ξύλο, προσπαθώντας να αναπνεύσει, προσπαθώντας να καταλάβει. Ένα παιδί. Είχαν κάνει ένα παιδί. Και εκείνη είχε φύγει, είχε κουβαλήσει αυτό το βάρος μόνη της, είχε πάρει μια απόφαση που θα έπρεπε να ήταν και των δύο. «Και το μωρό?» ρώτησε, και υπήρχε τόσος φόβος σε αυτή την ερώτηση που μετά βίας κατάφερε να τη διατυπώσει. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Ο Νίκος γύρισε και είδε την Κατερίνα με το πρόσωπο στα χέρια της, τους ώμους της να τρέμουν, και εκείνη τη στιγμή ήξερε πριν καν πει τις λέξεις. «Το έχασα», ψιθύρισε, και ο ήχος βγήκε τόσο χαμηλά που σχεδόν δεν τον άκουσε. «Στους 5 μήνες της εγκυμοσύνης είχα επιπλοκές. Δούλευα υπερβολικά, δεν πρόσεχα τον εαυτό μου, ήμουνα πάντα αγχωμένη. Ένα βράδυ άρχισα να αιμορραγώ. Πήγα στο νοσοκομείο μόνη μου. Και όταν ξύπνησα, είχε φύγει. Αυτός. Ένα αγόρι». Ο Νίκος ένιωσε τα πόδια του να λυγίζουν. Στηρίχτηκε στον φράχτη, το κεφάλι του να γυρίζει, η καρδιά του σπασμένη σε τόσο μικρά κομμάτια που δεν ήξερε αν θα μπορούσε ποτέ να τα ξαναενώσει. Ένα παιδί. Είχε αποκτήσει ένα παιδί και δεν το ήξερε ποτέ. Και τώρα αυτό το παιδί ήταν νεκρό και δεν θα είχε ποτέ την ευκαιρία να το γνωρίσει, να το κρατήσει, να το αγαπήσει. Η Κατερίνα σηκώθηκε, έκανε ένα βήμα προς το μέρος του, αλλά σταμάτησε όταν είδε την έκφραση στο πρόσωπό του. «Ήθελα να στο πω, Νίκο, ορκίζομαι ότι ήθελα, αλλά αφού έχασα το μωρό, μπήκα σε μια δίνη. Δεν μπορούσα να μιλήσω γι' αυτό, δεν μπορούσα να κοιτάξω κανέναν χωρίς να νιώθω ότι θα κατέρεα. Πέρασα μήνες κάνοντας ψυχοθεραπεία, προσπαθώντας να καταλάβω πώς να συνεχίσω. Και όταν τελικά ένιωσα αρκετά δυνατή για να γυρίσω, να σε ψάξω, να στα πω όλα, είχαν περάσει ήδη 3 χρόνια. Και σκέφτηκα ότι ίσως ήταν πολύ αργά. Ποτέ δεν είναι πολύ αργά για την αλήθεια», είπε, και υπήρχε θυμός στη φωνή του τώρα, θυμός ανακατεμένος με πόνο και ακατανοησία. «Έπρεπε να μου το είχες πει, Κατερίνα. Είχα το δικαίωμα να ξέρω. Είχα το δικαίωμα να είμαι εκεί, να σε στηρίξω, να το περάσω αυτό μαζί σου. Το ξέρω», ψιθύρισε με τη φωνή της να σπάει. «Το ξέρω και το μετανιώνω κάθε μέρα. Αλλά φοβόμουν τόσο πολύ, Νίκο. Τόσο πολύ που θα με κατηγορούσες, που θα με κοιτούσες και θα έβλεπες μόνο τη γυναίκα που δεν κατάφερε να κρατήσει το παιδί μας ζωντανό. Πώς μπορείς να το σκέφτεσαι αυτό?» Γύρισε προς το μέρος της με τα μάτια του να λάμπουν από δάκρυα που δεν είχαν κυλήσει. «Σε αγαπούσα. Σε αγαπούσα τόσο πολύ που πονούσε για χρόνια αφότου έφυγες. Αν μου το είχες πει, θα είχα μείνει δίπλα σου. Πάντα». Έμειναν εκεί, ο ένας απέναντι στον άλλο, χωρισμένοι από λίγα βήματα που έμοιαζαν με χιλιόμετρα. Η σιωπή της νύχτας τους αγκάλιαζε, αλλά μέσα στον καθένα τους υπήρχε μια αναταραχή συναισθημάτων που καμία λέξη δεν θα μπορούσε να εκφράσει πλήρως. «Γιατί γύρισες τώρα?» ρώτησε ο Νίκος, σκουπίζοντας τα μάτια του με το πίσω μέρος του χεριού του. «Γιατί δεν μπορούσα να ζήσω άλλο χωρίς να ξέρεις την αλήθεια. Γιατί κάθε μέρα ξυπνούσα κουβαλώντας αυτό το μυστικό και με σκότωνε από μέσα. Και γιατί?» δίστασε με τη φωνή της να τρέμει. «Γιατί ποτέ δεν σταμάτησα να σ' αγαπώ, Νίκο. Ακόμα και μετά από όλα,
ακόμα και ξέροντας ότι ίσως ποτέ να μην μπορούσες να με συγχωρήσεις. Οι λέξεις έμειναν μετέωρες στον αέρα ανάμεσά τους. Ο Νίκος έκλεισε τα μάτια, νιώθοντας το βάρος όλων αυτών. Το πένθος για ένα παιδί που δεν γνώρισε ποτέ. Ο θυμός για το ψέμα. Ο πόνος για τη μοναξιά που είχε αντιμετωπίσει εκείνη. Και κάτω από όλα αυτά, να πάλετε ακόμα παρά τα πάντα, η αγάπη που ποτέ δεν είχε πεθάνει πραγματικά. «Χρειάζομαι χρόνο», είπε τελικά, «για να τα επεξεργαστώ όλα αυτά. Για να καταλάβω». Η Κατερίνα έγνεψε καταφατικά, σκουπίζοντας τα δάκρυά της. «Καταλαβαίνω. Και εγώ θα είμαι εδώ για όσο χρόνο χρειαστείς». Άρχισε να απομακρύνεται, αλλά ο Νίκος τη φώναξε. «Κατερίνα». Εκείνη γύρισε και είδε ελπίδα στα μάτια της. «Ευχαριστώ που μου το είπες. Επιτέλους». Εκείνη έγνεψε και έφυγε, αφήνοντας τον Νίκο μόνο με τις σκέψεις του, με τον πόνο του και με την αλήθεια που περίμενε 11 χρόνια για να έρθει στο φως. Οι επόμενες μέρες ήταν οι πιο δύσκολες που είχε αντιμετωπίσει ο Νίκος εδώ και πολύ καιρό. Συνέχιζε τη ρουτίνα γιατί έπρεπε, γιατί η Μαρίνα εξαρτιόταν από αυτόν, αλλά η καρδιά του ήταν κομμάτια. Το βράδυ, όταν η κόρη του κοιμόταν, έμενε ξύπνιος σκεπτόμενος το παιδί που δεν γνώρισε ποτέ, φανταζόμενος πώς θα ήταν, τι είδους άνθρωπος θα είχε γίνει, και σκεφτόταν την Κατερίνα, μόνη, να περνάει όλα αυτά, κουβαλώντας αυτόν τον πόνο χωρίς κανέναν να τη στηρίξει. Η κυρία Ελένη κατάλαβε ότι κάτι είχε συμβεί, αλλά δεν ρώτησε. Απλώς ήταν πιο παρούσα, εμφανιζόμενη με φαγητό, μένοντας με τη Μαρίνα όταν ο Νίκος χρειαζόταν μια στιγμή μόνος, προσφέροντας τη σιωπηλή συντροφιά που μερικές φορές ήταν πιο πολύτιμη από οποιαδήποτε λέξη. Την Πέμπτη ήταν που όλα άρχισαν να περιπλέκονται ακόμα περισσότερο. Ο Νίκος ήταν στο εργαστήριο όταν χτύπησε το τηλέφωνο του. Ήταν ο κύριος Αντώνης και η φωνή του άντρα ήταν τεταμένη. «Νίκο, πρέπει να έρθεις εδώ. Τώρα». «Τι συνέβη?» Έπιασε φωτιά στην αποθήκη τα ξημερώματα. Έκαψαν όλο το ξύλο της παρτίδας που ερευνούσαν. Ο Νίκος ένιωσε ένα κρύο να διαπερνά τη ραχοκοκαλιά του. Αυτό δεν ήταν ατύχημα. Ήταν κάποιος που προσπαθούσε να κρύψει αποδείξεις. «Έρχομαι». Όταν έφτασε στην αποθήκη, ξυλίας βρήκε το χάος. Πυροσβέστες δούλευαν ακόμα στα ερείπια, αστυνομικοί είχαν αποκλείσει την περιοχή και ο κύριος Αντώνης καθόταν στο πεζοδρόμιο με το πρόσωπο στα χέρια του. Ο Νίκος πλησίασε, έβαλε το χέρι του στον ώμο του άντρα. «Τα έκαψαν όλα», είπε ο κύριος Αντώνης με τρεμάμενη φωνή. «Ό,τι έχτισα σε 20 χρόνια μπορεί να πάει στράφη εξαιτίας διεφθαρμένων ανθρώπων που δεν ήξερα καν ότι υπήρχαν». Τότε ήταν που ο Νίκος είδε την Κατερίνα. Ήταν με τον συνάδελφό της, τον ψηλό ερευνητή που είχε δει και πριν, εξετάζοντας τον χώρο. Όταν τον πρόσεξε, τα μάτια του συναντήθηκαν και ακόμα και από απόσταση είδε την ανησυχία σε αυτά. Πλησίασε μετά από λίγα λεπτά όταν βρήκε μια στιγμή. «Νίκο, είσαι καλά?» «Είμαι». «Ο κύριος Αντώνης είναι που δεν είναι καλά». Η Κατερίνα κοίταξε τον προμηθευτή και μετά πάλι τον Νίκο. «Αυτό είναι σοβαρό. Όποιος το έκανε αυτό δεν θέλει να συνεχιστεί η έρευνα. Και αυτό σημαίνει ότι θα κάνουν ό,τι χρειαστεί για να προστατεύσουν τους εμπλεκόμενους. Νομίζεις ότι κινδυνεύει? Νομίζω ότι όλοι όσοι είναι κοντά σε αυτή την έρευνα μπορεί να κινδυνεύουν. Αυτό περιλαμβάνει και μένα». Η Κατερίνα δίστασε και σε αυτόν τον δισταγμό ο Νίκος είδε την απάντηση. «Πιθανώς. Αγοράζεις ξύλο από τον κύριο Αντώνη. Αν κάποιος νομίζει ότι ξέρεις κάτι ή ότι μπορείς να ανακαλύψεις κάτι, μπορεί να γίνει στόχος». Ο Νίκος ένιωσε τον φόβο να του σφίγγει το στομάχι, αλλά δεν ήταν φόβος για τον εαυτό του. Ήταν φόβος για τη Μαρίνα. Αν κάτι συνέβαινε σε αυτόν, ποιος θα φρόντιζε την κόρη του? Σαν να διάβασε τις σκέψεις του, η Κατερίνα είπε «Θα σε προστατεύσω, Νίκο. Θα σας προστατεύσω και τους δύο. Το υπόσχομαι». Και παρά τα πάντα, παρά την πικρία και τον πόνο, την πίστεψε. Εκείνο το απόγευμα, όταν πήρε τη Μαρίνα από το σχολείο, ο Νίκος ήταν πιο προσεκτικός από ποτέ. Παρατηρούσε τα αυτοκίνητα γύρω του, τους ανθρώπους στα πεζοδρόμια, οτιδήποτε φαινόταν ασυνήθιστο. Το κορίτσι αντιλήφθηκε την ένταση. «Μπαμπά, είναι όλα καλά. Είναι ναι, κόρη μου. Απλώς μια δύσκολη μέρα στη δουλειά». Αλλά η Μαρίνα δεν ήταν ανόητη. Τον γνώριζε πολύ καλά για να ξεγελαστεί με αόριστες απαντήσεις.
Έχει να κάνει με τη θεία Κατερίνα. Ο Νίκος κοίταξε την κόρη του από τον καθρέφτη. Έχει να κάνει με πολλά πράγματα, αγάπη μου, αλλά σου υπόσχομαι ότι όλα θα πάνε καλά. Όταν έφτασαν σπίτι, η κυρία Ελένη περίμενε στη βεράντα και από την έκφραση στο πρόσωπό της «Ο Μίνεν need to do», Νίκος κατάλαβε ότι τα νέα είχαν διαδοθεί γρήγορα. Η μικρή πόλη είχε αυτά τα πράγματα. Όλοι μάθαιναν τα πάντα μέσα σε λίγες ώρες. «Είδα τι συνέβη στην αποθήκη του Αντώνη», είπε όταν η Μαρίνα μπήκε μέσα για να αλλάξει ρούχα. «Είσαι αναμεμειγμένος σε αυτό. Όχι άμεσα, αλλά αγοράζω ξύλο από αυτόν, οπότε προφανώς αυτό με θέτει σε κάποιο είδος κινδύνου». Η κυρία Ελένη συνοφριώθηκε, ανήσυχη. «Πρέπει να προσέχεις, παιδί μου. Οι άνθρωποι που μπλέκουν με παράνομα πράγματα δεν αστιεύονται. Το ξέρω. Και θα προσέχω». «Και η Κατερίνα?» ρώτησε, αλλάζοντας θέμα, αλλά όχι πραγματικά. «Είδα ότι ήταν εκεί». «Μιλήσατε?» «Μιλήσαμε», επιβεβαίωσε ο Νίκος καθισμένος δίπλα της. «Μου τα είπε όλα. Για το παρελθόν, για το γιατί έφυγε». Η κυρία Ελένη περίμενε, αλλά όταν είδε ότι δεν θα μοιραζόταν λεπτομέρειες, απλώς έγνεψε καταφατικά. «Και εσύ? Πώς το διαχειρίζεσαι αυτό?» «Προσπαθώ να καταλάβω. Προσπαθώ να το επεξεργαστώ, είναι πολλά για να τα αφομοιώσω μόνο μιας. Ο χρόνος γιατρεύει, παιδί μου, αλλά μόνο αν τον αφήσεις. Αν συνεχίσεις να κρατάς κακία, θα σε καταναλώσει». Ο Νίκος ήξερε ότι είχε δίκιο. Ήξερε ότι έπρεπε να βρει έναν τρόπο να συγχωρήσει την Κατερίνα, όχι για εκείνη, αλλά για τον εαυτό του. Γιατί το να κουβαλάει αυτόν τον θυμό, αυτόν τον πόνο, θα δηλητηρίαζε μόνο ό,τι θα μπορούσαν ακόμα να έχουν. Το βράδυ, αφού έβαλε τη Μαρίνα για ύπνο, ο Νίκος έλαβε ένα μήνυμα στο κινητό του. Ήταν από έναν άγνωστο αριθμό, χωρίς αναγνώριση. Όταν το άνοιξε, ένιωσε το αίμα του να παγώνει στις φλέβες του. «Μείνε μακριά από την έρευνα. Είναι μια φιλική προειδοποίηση. Η επόμενη δεν θα είναι». Τα χέρια του Νίκου έτρεμαν κρατώντας το τηλέφωνο. Κάποιος ήξερε πού να τον βρει. Κάποιος τον παρακολουθούσε. Αμέσως τηλεφώνησε στην Κατερίνα. Απάντησε στο δεύτερο χτύπημα. «Νίκο, τι έγινε? Δέχτηκα μια απειλή. Μόλις τώρα». Της διάβασε το μήνυμα, ακούγοντας την τεταμένη σιωπή από την άλλη άκρη της γραμμής. «Μην βγεις από το σπίτι», είπε, και υπήρχε επίγουσα ανάγκη στη φωνή της. «Έρχομαι εκεί». «Κατερίνα, δεν χρειάζεται». «Χρειάζεται, ναι. Και θα φέρω μαζί μου τον ερευνητή Δημήτρη. Πρέπει να το καταγράψουμε αυτό και να διασφαλίσουμε ότι εσύ και η Μαρίνα είστε ασφαλείς». Έφτασε 20 λεπτά αργότερα με τον συνάδελφό της. Ο Δημήτρης ήταν ένας σοβαρός άντρας γύρω στα 40, με μια έκφραση που δεν αποκάλυπτε τίποτα. Εξέτασε το μήνυμα, έκανε μερικές ερωτήσεις, εξήγησε ότι θα εντόπιζαν τον αριθμό και θα αύξαναν τις περιπολίες στην περιοχή. Όταν ο Δημήτρης βγήκε για να κάνει μερικά τηλεφωνήματα, η Κατερίνα έμεινε με τον Νίκο στο σαλόνι. Κάθισαν στον καναπέ και για πρώτη φορά από την αποκάλυψη έμειναν σε μια άνετη σιωπή. «Λυπάμαι πολύ που περνάς αυτό εξαιτίας μου», είπε τελικά. «Δεν φταίς εσύ. Αγοράζω ξύλο από τον κύριο Αντώνη εδώ και χρόνια. Αν συμβαίνει κάτι λάθος, άξιζα να το ξέρω ούτως ή άλλως». Κι όμως, τον κοίταξε και υπήρχαν τόσα πολλά συναισθήματα στα μάτια της που ο Νίκος μετά βίας μπορούσε να τα αναγνωρίσει όλα. «Ποτέ δεν ήθελα να σου συμβεί κάτι κακό, το ξέρω». Έμειναν σιωπηλοί για μια ακόμη στιγμή πριν η Κατερίνα ρωτήσει «Και για όσα σου είπα για το μωρό, τα έχεις επεξεργαστεί?» Ο Νίκος πήρε μια βαθιά ανάσα. «Προσπαθώ. Είναι πολλά για να τα αφομοιώσω, Κατερίνα. Να ξέρω ότι είχα ένα παιδί και το έχασα χωρίς καν να ξέρω ότι υπήρξε. Είναι ένας πόνος που δεν ξέρω καν πώς να τον ονομάσω. Καταλαβαίνω. Και λυπάμαι. Για όλα». «Και εγώ λυπάμαι», είπε, και ήταν αλήθεια. «Λυπάμαι για τον πόνο που πέρασες μόνη σου. Λυπάμαι για τον χρόνο που χάσαμε. Λυπάμαι για όλα όσα θα μπορούσαν να ήταν διαφορετικά». Η Κατερίνα σκούπισε ένα δάκρυ που της ξέφυγε. «Νομίζεις ότι θα μπορέσεις ποτέ να με συγχωρήσεις?» Ο Νίκος την κοίταξε πραγματικά. Είδε τη γυναίκα που είχε αγαπήσει, τη γυναίκα που ακόμα αγαπούσε αν ήταν ειλικρινής με τον εαυτό του. Είδε τον πόνο, τη μετάνοια, αλλά είδε και τη δύναμη. Είδε κάποια που είχε επιβιώσει από κάτι τρομερό και είχε βρει το κουράγιο να γυρίσει και να αντιμετωπίσει την αλήθεια. «Νομίζω», είπε τελικά, «ότι είμαι ήδη στον δρόμο της συγχώρεσης. Απλώς χρειάζομαι χρόνο».
Και εκείνη χαμογέλασε, ένα μικρό αλλά γνήσιο χαμόγελο, γεμάτο ελπίδα. «Χρόνο μπορώ να σου δώσω, όσο χρειαστείς». Ο Δημήτρης επέστρεψε εκείνη τη στιγμή και η συζήτηση επέστρεψε στην έρευνα, στα επόμενα βήματα, στο πώς να διασφαλίσουν την ασφάλειά τους. Αλλά κάτι είχε αλλάξει μεταξύ του Νίκου και της Κατερίνας. Μια πόρτα είχε ανοίξει, έστω και μια χαραμάδα. Και για πρώτη φορά, μετά από 11 χρόνια, το μέλλον φαινόταν πιθανό. Οι επόμενες μέρες μετά την απειλή ήταν τεταμένες. Η Κατερίνα αύξησε τις περιπολίες στον δρόμο του Νίκου και ο Δημήτρης άρχισε να ερευνά βαθύτερα το δίκτυο της παράνομης ξυλίας. Αυτό που ξεκίνησε ως έλεγχος ρουτίνας είχε μετατραπεί σε κάτι πολύ μεγαλύτερο, που περιλάμβανε τοπικούς πολιτικούς, σημαίνοντες επιχειρηματίες και μια αλυσίδα διαφθοράς που εκτεινόταν σε όλη την περιοχή. Ο Νίκος προσπαθούσε να διατηρήσει την κανονικότητα για τη Μαρίνα, αλλά το κορίτσι δεν ήταν χαζό. Αντιλαμβανόταν τα περιπολικά που περνούσαν συχνότερα, έβλεπε τον πατέρα της να ελέγχει τα παράθυρα πριν κοιμηθούν, παρατηρούσε πως ήταν πάντα σε εγρήγορση. Ένα πρωί, ενώ έπιναν τον καφέ τους, τελικά ρώτησε: «Μπαμπά, κινδυνεύουμε». Ο Νίκος παραλίγο να πνιγεί με τον καφέ. Κοίταξε την κόρη του, εκείνα τα μεγάλα μάτια που τον παρατηρούσαν με μια σοβαρότητα πέρα από την ηλικία της. Δεν ήθελε να της πει ψέματα, αλλά ούτε και να την τρομάξει. «Υπάρχουν κάποιοι κακοί άνθρωποι που κάνουν λάθος πράγματα», εξήγησε προσεκτικά, «και η αστυνομία το φροντίζει. Η θεία Κατερίνα το φροντίζει. Είμαστε ασφαλείς». «Η θεία Κατερίνα μας προστατεύει», δήλωσε η Μαρίνα, περισσότερο από ό,τι ρώτησε. «Ναι, μας προστατεύει. Γιατί της αρέσεις?» Ο Νίκος σταμάτησε με το φλιτζάνι στον αέρα, κοιτάζοντας την κόρη του. Η Μαρίνα χαμογέλασε ελαφρά, εκείνο το έξυπνο χαμόγελο που χρησιμοποιούσε όταν ήξερε κάτι που οι μεγάλοι νόμιζαν ότι δεν ήξερε. «Και σε σένα αρέσει εκείνη», συνέχισε το κορίτσι. «Το βλέπω. Την κοιτάς με τον ίδιο τρόπο που κοιτούσες τις παλιές φωτογραφίες που έχεις φυλαγμένες στο σιρτάρι». Ο Νίκος δεν ήξερε αν έπρεπε να γελάσει ή να εντυπωσιαστεί. «Έψαξες τα πράγματά μου?» «Δεν τα έψαξα. Είδα κατά λάθος όταν άνοιξες το σιρτάρι τις προάλλες. Έχει φωτογραφίες σας όταν ήσασταν νεότεροι. Φαινόσασταν ευτυχισμένοι». «Ήμασταν», παραδέχτηκε ο Νίκος, νιώθοντας το στήθος του να σφίγγεται. «Ήμασταν πολύ ευτυχισμένοι μαζί. Και μπορείτε να είστε ξανά». Η ερώτηση ήρθε τόσο άμεσα, τόσο γεμάτη αθώα ελπίδα, που ο Νίκος δεν ήξερε τι να απαντήσει. «Ίσως, αν καταφέρουμε να φτιάξουμε ό,τι έσπασε». Η Μαρίνα έγνεψε καταφατικά, σκεπτική. «Θα ήθελα να γίνει μέλος της οικογένειάς μας. Φαίνεται ευγενική. Και λυπημένη. Νομίζω ότι και οι δύο θα μπορούσατε να βοηθήσετε ο ένας τον άλλον, να μην είστε πια λυπημένοι». Η σοφία αυτού του 9χρονου παιδιού μερικές φορές τρόμαζε τον Νίκο. Σηκώθηκε, έκανε τον γύρο του τραπεζιού και αγκάλιασε την κόρη του, νιώθοντας τα μικρά της χέρια γύρω από τον λαιμό του. «Είσαι πολύ ξεχωριστή, το ήξερες?» «Το ξέρω, μπαμπά. Πάντα το λες». Γέλασε, παρά τα πάντα. Παρά τον φόβο, την ένταση, την αβεβαιότητα για το μέλλον. Η Μαρίνα είχε αυτή τη δύναμη, να κάνει τα πάντα να φαίνονται λιγότερο βαριά, λιγότερο τρομακτικά. Την Παρασκευή το βράδυ ήταν που όλα έφτασαν στο αποκορύφωμά τους. Ο Νίκος έκλεινε το εργαστήριο όταν άκουσε ένα αυτοκίνητο να σταματάει γρήγορα μπροστά από το σπίτι. Η καρδιά του χτύπησε, δυνατά οι μύες του σφίχτηκαν, αλλά τότε είδε την Κατερίνα να βγαίνει από το περιπολικό και χαμογελούσε. Όχι ένα χαρούμενο χαμόγελο, αλλά ένα χαμόγελο ανακούφισης, νίκης. «Τους πιάσαμε», ανακοίνωσε, περπατώντας γρήγορα προς το μέρος του. «Εντοπίσαμε τον αριθμό που σε απείλησε, ακολουθήσαμε τα ίχνη του χρήματος, συγκεντρώσαμε τις αποδείξεις. Συλλάβαμε 3 επιχειρηματίες και 2 δημοτικούς συμβούλους. Το κύκλωμα τελείωσε». Ο Νίκος ένιωσε σαν ένα τεράστιο βάρος να έφυγε από τους ώμους του. «Και ο κύριος Αντώνης είναι καθαρός. Αγόραζε καλή την πίστη, δεν ήξερε τίποτα. Θα μπορεί να συνεχίσει να δουλεύει κανονικά. Κι εγώ. Κινδυνεύω ακόμα. Όχι. Με τα κεφάλια, στη φυλακή, δεν υπάρχει πλέον απειλή». «Τελείωσε, Νίκο. Είσαι ασφαλής». «Είστε ασφαλείς». Δεν το σκέφτηκε. Δεν το σχεδίασε. Απλώς τράβηξε την Κατερίνα σε μια αγκαλιά, νιώθοντας το σώμα της πάνω στο δικό του, για πρώτη φορά μετά από 11 χρόνια. Εκείνη σφίχτηκε για ένα δευτερόλεπτο, έκπληκτη,
αλλά μετά χαλάρωσε, τα χέρια της ανέβηκαν για να τον αγκαλιάσουν και εκείνοι. Έμειναν έτσι για πολλή ώρα, απλώς κρατώντας ο ένας τον άλλον, αφήνοντας όλη την ένταση, όλο τον φόβο, όλο το βάρος των τελευταίων ημερών να φύγει. Όταν απομακρύνθηκαν, υπήρχαν δάκρυα στα μάτια και των δύο. «Ευχαριστώ», είπε ο Νίκος, «που με προστάτεψες, που προστάτεψες τη Μαρίνα». «Πάντα θα σας προστατεύω», απάντησε η Κατερίνα. «Πάντα». Τότε ήταν που άκουσαν τη φωνή της Μαρίνας από το σπίτι. «Μπαμπά, θεία Κατερίνα». Το κορίτσι ήταν στην πόρτα, με τις πιτζάμες της, με μια περίεργη έκφραση στο πρόσωπό της. Ο Νίκος της έκανε νόημα να πλησιάσει και η Μαρίνα ήρθε τρέχοντας, σταματώντας ανάμεσα στους δύο ενήλικες. «Τελείωσε, αγάπη μου», είπε ο Νίκος, γονατίζοντας για να φτάσει στο ύψος της κόρης του. Οι κακοί άνθρωποι πιάστηκαν. «Δεν υπάρχει πλέον κίνδυνος». «Η θεία Κατερίνα τους έπιασε», ρώτησε η Μαρίνα, κοιτάζοντας την αστυνομικό με θαυμασμό. «Εγώ και η ομάδα», μου επιβεβαίωσε η Κατερίνα, γονατίζοντας κι εκείνη. «Αλλά ναι, τους πιάσαμε». Η Μαρίνα κοίταξε από τον έναν στον άλλον και μετά χαμογέλασε με εκείνο τον τρόπο που πάντα έλειωνε την καρδιά του Νίκου. «Τώρα μπορείτε να είστε ευτυχισμένοι, χωρίς να ανησυχείτε για κακά πράγματα». Η ερώτηση έκανε τους δύο ενήλικες να ανταλλάξουν μια ματιά. Υπήρχαν τόσα πολλά να υποθούν, τόσα πολλά να λυθούν ακόμα, αλλά όταν ο Νίκος κοίταξε την Κατερίνα, είδε στα μάτια της το ίδιο που ένιωθε στην καρδιά του. Ελπίδα, δυνατότητα, αγάπη. Τις μέρες που ακολούθησαν, τα πράγματα άρχισαν να μπαίνουν σε μια νέα κανονικότητα. Η έρευνα είχε ολοκληρωθεί. Η πόλη επέστρεφε στους ήρεμους ρυθμούς της και ο Νίκος μπορούσε επιτέλους να αναπνεύσει χωρίς να κοιτάζει πάνω από τον ώμο του. Αλλά το πιο σημαντικό ήταν ότι εκείνος και η Κατερίνα μιλούσαν. Μιλούσαν πραγματικά για το παρελθόν, για τον πόνο, για το παιδί που έχασαν. Ένα απόγευμα, καθισμένη στην ίδια βεράντα όπου του είχε αποκαλύψει το μυστικό, η Κατερίνα του είπε περισσότερες λεπτομέρειες. Πώς ήταν να ανακαλύπτει την εγκυμοσύνη, τον φόβο που ένιωσε, τη μοναξιά του να τα περνάει όλα μόνη της. Του μίλησε για τις νύχτες στο νοσοκομείο, για το πώς κράτησε το μικρό, άψυχο σώμα στην αγκαλιά της, για το πώς του έδωσε το όνομα που είχαν συζητήσει κάποτε, στα αστεία όταν σχεδίαζαν ένα μέλλον που δεν ήρθε ποτέ. «Γαβριήλ», ψιθύρισε. «Τον ονόμασα Γαβριήλ». Ο Νίκος ένιωσε τα δάκρυα να κυλούν ελεύθερα στο πρόσωπό του. Γαβριήλ. Ο γιος του είχε όνομα. Είχε υπάρξει έστω και για λίγο. Ήταν αληθινός και αγαπημένος και χαμένος. «Θα ήθελα να ήμουν εκεί», είπε, παίρνοντας το χέρι της Κατερίνας. «Θα ήθελα να τον είχα κρατήσει κι εγώ, να του είχα πει αντίο. Το ξέρω. Και λυπάμαι που σου το στέρισα αυτό». Έμειναν καθισμένοι σιωπηλοί χέρι-χέρι, κλαίγοντας μαζί για το παιδί που δεν γνώρισαν ποτέ. Και σε αυτό το κοινό κλάμα κάτι άρχισε να θεραπεύεται. Δεν ήταν μία πλήρη συγχώρεση, δεν ήταν η λύθη του πόνου, αλλά ήταν μία αρχή. Η κυρία Ελένη ήταν αυτή που πρότεινε την τελετή. Ένα απόγευμα εμφανίστηκε με ένα μικρό δεντράκι μυρτιάς και πρότεινε να το φυτέψουν στον κήπο στη μνήμη του Γαβριήλ. Θα ήταν ένας τρόπος να τον τιμήσουν, να του δώσουν μία θέση σε αυτή την οικογένεια που σχηματιζόταν. Το επόμενο Σάββατο συγκεντρώθηκαν στον κήπο. Ο Νίκος, η Κατερίνα, η Μαρίνα και η κυρία Ελένη. Έσκαψαν μία τρύπα μαζί, φύτεψαν το δεντράκι με προσοχή, πότισαν το χώμα. Η Μαρίνα, χωρίς να της το ζητήσει κανείς, είπε μερικά λόγια. «Δεν γνώρισα τον Γαβριήλ, αλλά ξέρω ότι θα ήταν ένας πολύ καλός αδερφός. Και ξέρω ότι μας βλέπει από ψηλά, χαρούμενος που ο μπαμπάς και η θεία Κατερίνα είναι πάλι μαζί». Ο Νίκος αγκάλιασε την κόρη του, έκθαμβος από την αγνότητα αυτής της καρδιάς. Η Κατερίνα έκλαιγε σιωπηλά, αλλά ήταν δάκρυα θεραπείας, όχι πόνου. Και η κυρία Ελένη απλώς παρατηρούσε με εκείνη τη σιωπηλή σοφία, ξέροντας ότι αυτή η οικογένεια θεραπευόταν, μια πληγή τη φορά. Τις επόμενες εβδομάδες η Κατερίνα άρχισε να γίνεται μέρος της ρουτίνας τους. Δείπνα μαζί, απογεύματα στο εργαστήριο όπου μάθαινε για την ξυλουργική και προσποιούνταν ότι ήταν άχρηστη μόνο για να κάνει τη Μαρίνα να γελάει, βράδια βλέποντας ταινίες στον καναπέ με το κορίτσι ανάμεσά τους. Ήταν ένας λεπτός χορός, μια διαδικασία ανοικοδόμησης που απαιτούσε χρόνο και υπομονή. Ο Νίκος είχε μιλήσει και με την Άννα,
τη βιολογική μητέρα της Μαρίνας. Μέσω βιντεοκλήσης της εξήγησε την κατάσταση, της σύστησε την Κατερίνα, τη διαβεβαίωσε ότι τίποτα δεν θα άλλαζε όσον αφορά τα δικαιώματά της ως μητέρα. Η Άννα, πάντα κατανοητική, είχε χαρεί γι' αυτόν. «Σου αξίζει να είσαι ευτυχισμένος, Νίκο», του είχε πει. «Και η Μαρίνα αξίζει να βλέπει τον πατέρα της ευτυχισμένο. Αν η Κατερίνα το κάνει αυτό για εσάς, μπορώ μόνο να το υποστηρίξω». 2 μήνες μετά το τέλος της έρευνας, ο Δημήτρης οργάνωσε ένα μπάρμπεκιου για να γιορτάσουν το κλείσιμο της υπόθεσης. Ο κύριος Αντώνης ήταν εκεί, δουλεύοντας ξανά κανονικά, πιο προσεκτικός αλλά ακόμα αισιόδοξος. Η κυρία Ελένη έφερε την περίφημη πατατοσαλάτα της. Η Μαρίνα έπαιζε με τα παιδιά κάποιων αστυνομικών, το γέλιο της αντιχούσε στην αυλή. Ο Νίκος και η Κατερίνα ήταν ακουμπισμένοι στον φράχτη, παρατηρώντας τα πάντα όταν ο Δημήτρης πλησίασε με 2 μπύρες. «Φαίνεστε καλά εσείς οι 2», σχολίασε, δίνοντάς τους τα μπουκάλια. «Προσπαθούμε», απάντησε η Κατερίνα, κοιτάζοντας τον Νίκο με ένα μικρό χαμόγελο. Ο Δημήτρης ήπιε μια γουλιά από τη δική του μπύρα πριν πει «Ξέρεις, ήλπιζα ότι θα μου έδινες μια ευκαιρία, Κατερίνα, αλλά νομίζω ότι πάντα ήξερα ότι η καρδιά σου ήταν αλλού». Η Κατερίνα κοκκίνησε, αλλά ο Δημήτρης απλώς χαμογέλασε, χωρίς κακία. «Πρόσεχε την καλά», είπε στον Νίκο. «Είναι ξεχωριστή». «Το ξέρω», απάντησε ο Νίκος, «και θα την προσέχω». Όταν ο Δημήτρης απομακρύνθηκε, η Κατερίνα γύρισε στον Νίκο. «Του άρεσα, το ήξερες, το φανταζόμουν. Σε κοιτάζει με έναν κάπως προφανή τρόπο. Και ζήλευες». Ο Νίκος γέλασε. «Λίγο. Ίσως περισσότερο από λίγο». Η Κατερίνα πλησίασε ακουμπώντας το κεφάλι της στον ώμο του. «Δεν χρειάζεται. Είσαι ο μόνος, Νίκο. Πάντα ήσουν». Έμειναν έτσι για λίγο, απλώς απολαμβάνοντας τη στιγμή, την ηρεμία που είχαν κατακτήσει. Τότε ήταν που η Μαρίνα ήρθε τρέχοντας, τραβώντας τους και τους 2 από το χέρι. «Ελάτε να δείτε τι φτιάξαμε με την κυρία Ελένη», έλεγε, ενθουσιασμένη, σέρνοντάς τους σε ένα τραπέζι όπου υπήρχε μια διακοσμημένη τούρτα. «Την φτιάξαμε για να γιορτάσουμε που είμαστε οικογένεια τώρα». Η τούρτα είχε ένα απλό αλλά συγκινητικό σχέδιο. 3 φιγούρες από ξυλάκια που κρατιόντουσαν χέρι-χέρι, αναπαριστώντας σαφώς τον Νίκο, την Κατερίνα και τη Μαρίνα. Από πάνω γραμμένο με παιδική καλλιγραφία. «Η οικογένειά μας». Ο Νίκος ένιωσε τη συγκίνηση να του σφίγγει τον λαιμό. Κοίταξε την Κατερίνα και είδε ότι και εκείνη ήταν στα πρόθυρα των δακρύων. Η κυρία Ελένη απλώς χαμογελούσε, περήφανη για το κορίτσι που είχε βοηθήσει να μεγαλώσει. «Είναι η πιο όμορφη οικογένεια που έχω δει ποτέ», είπε η Κατερίνα, γονατίζοντας για να αγκαλιάσει τη Μαρίνα. «Ευχαριστώ που με άφησες να γίνω μέρος της». «Σ' αγαπώ, θεία Κατερίνα», ψιθύρισε η Μαρίνα, και αυτές οι λέξεις έκαναν τον χρόνο να σταματήσει. «Μπορώ να σε...» «Λέω μαμά. Έχω την αληθινή μου μαμά, αλλά μπορείς να είσαι η μαμά της καρδιάς μου». Η Κατερίνα δεν μπόρεσε να συγκρατήσει τα δάκρυα. Αγκάλιασε τη Μαρίνα σφιχτά, χώνοντας το πρόσωπό της στα μαλλιά του κοριτσιού. «Θα λάτρευα να είμαι η μαμά της καρδιάς σου, αγάπη μου. Θα λάτρευα». Ο Νίκος μπήκε στην αγκαλιά, περιβάλλοντας τις 2 πιο σημαντικές γυναίκες της ζωής του. Και εκεί, περιτριγυρισμένος από φίλους, προστατευμένος από την αγάπη που είχε ξαναχτίσει, κατάλαβε επιτέλους ότι η συγχώρεση δεν ήταν να ξεχνάς το παρελθόν, αλλά να επιλέγεις ένα καλύτερο μέλλον. Μήνες αργότερα, στα 10η γενέθλια της Μαρίνας, ο Νίκος της έκανε μια έκπληξη. Στο εργαστήριο είχε κατασκευάσει ένα δεντρόσπιτο, ένα έργο που είχε ξεκινήσει μόνος του, αλλά που η Κατερίνα τον είχε βοηθήσει να τελειώσει. Ήταν τέλειο, με αληθινά παράθυρα, μια μικρή βεράντα και τα ονόματα των 3 τους χαραγμένα στην είσοδο. Νίκος, Κατερίνα και Μαρίνα. Όταν το κορίτσι το είδε, ούρλιαξε από χαρά και ανέβηκε τρέχοντας, φωνάζοντάς τους να την ακολουθήσουν. Από εκεί ψηλά είχαν μια τέλεια θέα της μυρτιάς που είχαν φυτέψει για τον Γαβριήλ. Το δέντρο μεγάλωνε δυνατό, τα κλαδιά του είχαν ήδη αρχίσει να απλώνονται. «Μεγαλώνει μαζί μας», παρατήρησε η Μαρίνα, δείχνοντας τη μυρτιά. «Ο Γαβριήλ τα βλέπει όλα αυτά». Ο Νίκος και η Κατερίνα κοιτάχτηκαν χέρι-χέρι, ξέροντας ότι είχε δίκιο. Το παιδί που έχασαν ήταν εκεί κατά κάποιο τρόπο στο δέντρο που μεγάλωνε, στην οικογένεια που σχηματιζόταν, στην αγάπη που είχε επιβιώσει από τα πάντα. Εκείνο το βράδυ, αφού κοιμήθηκε η Μαρίνα, ο Νίκος και η Κατερίνα έμειναν στη βεράντα, όπως έκαναν πλέον κάθε βράδυ.
Την τράβηξε κοντά του, φυλώντας τα μαλλιά της. «Ξέρεις ότι σε έχω συγχωρήσει εντελώς, έτσι δεν είναι?» «Το ξέρω», απάντησε. «Και ξέρεις ότι ποτέ δεν θα σταματήσω να είμαι ευγνώμων γι' αυτό?» «Το ξέρω». Έμειναν σιωπηλοί, απλώς απολαμβάνοντας την παρουσία ο ένας του άλλου, το μέλλον που είχαν μπροστά τους. Δεν θα ήταν τέλειο, θα υπήρχαν ακόμα προκλήσεις, θα υπήρχαν ακόμα δύσκολες στιγμές, αλλά θα τις αντιμετώπιζαν μαζί, με τη Μαρίνα ανάμεσά τους, με την αγάπη που είχε σπάσει και ξαναχτιστεί, πιο δυνατή από πριν. Γιατί μερικές φορές η ζωή σου δίνει μια δεύτερη ευκαιρία. Μερικές φορές αυτό που φαίνεται χαμένο για πάντα βρίσκει τον δρόμο της επιστροφής. Και μερικές φορές το μόνο που χρειάζεσαι είναι το κουράγιο να ανοίξεις ξανά την καρδιά σου και να πιστέψεις ότι η αγάπη μπορεί να θεραπεύσει ακόμα και τις πιο βαθιές πληγές. Ο Νίκος κοίταξε τον έναστρο ουρανό της Λαμίας, μετά τη γυναίκα δίπλα του και μετά το παράθυρο όπου η κόρη του κοιμόταν εν ειρήνη. Και για πρώτη φορά μετά από 11 χρόνια ένιωσε ότι ήταν ακριβώς εκεί που έπρεπε να είναι. Σπίτι του, ολοκληρωμένος, ευτυχισμένος. Τέλος ιστορίας, αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία του Νίκου και της Κατερίνας να άγγιξε την καρδιά σας. Αν συγκινηθήκατε με αυτό το ταξίδι συγχώρεσης, ανοικοδόμησης και αγάπης, αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας στα σχόλια τι σας σημάδεψε περισσότερο. Ήταν το κουράγιο της Κατερίνας να αποκαλύψει την αλήθεια, η σοφία της Μαρίνας, η συγχώρεση του Νίκου. Κάθε μέρα φέρνουμε έντονες ιστορίες σαν αυτή που αποκαλύπτουν την πιο βαθιά πλευρά της ανθρώπινης ψυχής. Ιστορίες για δεύτερες ευκαιρίες, για τη δύναμη της συγχώρεσης, για το πώς η αγάπη μπορεί να επιβιώσει ακόμα και από τις μεγαλύτερες προκλήσεις. Σας περιμένουμε στο επόμενο επεισόδιο με μια νέα ιστορία που θα σας κάνει να αναλογιστείτε τη ζωή, την αγάπη και τις επιλογές που κάνουμε. Μέχρι τότε, να βρείτε στις δικές σας καρδιές το ίδιο κουράγιο που βρήκαν ο Νίκος και η Κατερίνα για να ξαναρχίσουν.